Οι Ουκρανικές αρχές ανακοίνωσαν ότι ξεκινούν έρευνα για τις συνθήκες συντριβής του ελικοπτέρου που προκάλεσε το θάνατο του Υπουργού Εσωτερικών της χώρας και άλλων 13 ατόμων. Η Ουκρανία δεν έχει κάνει αναφορά σε άμεση εμπλοκή της Ρωσίας στο δυστύχημα, ωστόσο ο Ουκρανός πρόεδρος δήλωσε ότι η τραγωδία ήταν συνέπεια του πολέμου. Η Ουκρανική Υπηρεσία Ασφαλείας έχει ξεκινήσει ποινική έρευνα για αυτό το τρομερό γεγονός. Έχω δώσει εντολή στον επικεφαλής της Υπηρεσίας Ασφαλείας, σε συνεργασία με όλους τους άλλους αρμόδιους φορείς, να διερευνήσει όλες τις συνθήκες της καταστροφής. Σήμερα ελήφθησαν όλες οι απαραίτητες αποφάσεις σχετικά με τη διαχείριση του Υπουργείου Εσωτερικών. Χάσαμε ανθρώπους που ήταν επαγγελματίες, πατριώτες και αξιόπιστοι ηγέτες. Αυτόπτες μάρτυρες περιγράφουν τις δραματικές στιγμές πριν τη συντριβή του ελικοπτέρου που έπεσε κοντά σε νηπιαγωγείο προκαλώντας το θάνατο και ενός παιδιού. Είχε πολύ ομίχλη, ακούσαμε το ελικόπτερο και ότι ο κινητήρας δεν λειτουργούσε σωστά. Το είδαμε να πετάει όλο και πιο χαμηλά. Αμέσως κλείσαμε τα παράθυρα και κρυφτήκαμε στο διάδρομο. Τότε έγινε η έκρηξη. Κοιτάξαμε έξω και τα πάντα είχαν πάρει φωτιά. Σύμφωνα με πληροφορίες, το ελικόπτερο πετούσε προς τη γραμμή του μετόπου και για το λόγο αυτό κινούνταν σε χαμηλό ύψος για να μην εντοπιστεί από τις ρωσικές δυνάμεις.